Μιλούσα με την ανιψιά σε μια φάση, αυτό έρχεται κοντά. Εγώ δεν το είδα. Οι σκύλοι άρχισαν να γαυγίζουν. Κοιτάω μία, τρόμαξα. Πέφτει ο καφές κάτω, τον βλέπετε εδώ άδειος. Πέφτει κάτω ο καφές. Σηκώνουμε έτσι, αυτό κατευθείαν επίθεση. Έστω και αυτό. Εγώ αλλά τρόμαξα γιατί ξέρω τι σημαίνει οθιά. Καρδιακό σημαίνει δηλητηριώδης πράγμα τέλος πάντων. Και τα σκυλιά με του αγρίεμα να πούμε που σηκώθηκε. Εγώ πάρ' τον ορμάει ο Άλντο ο μεγάλος στον Ντόμπερμαν μαζί με το Pitbull, το δαγκώνουν έτσι, το κουνάνε με το κεφάλι τους και τους σπάσαν τη ράκη, τι το κάναν, μετά το άφησαν έτσι. Οχιές έκαναν την εμφάνισή τους στο πάρκο των ηρώων της πόλης των Σερών. Ευτυχώς τα σκυλιά που είχε μαζί του Σεραίος, που θεώρησε ασφαλές μέρος στο πάρκο των ηρώων για να πάει με την ανιψιά του, επιτέθηκαν στην οχιά προτού αυτή δαγκώσει το μικρό κορίτσι. Καθόμαι τώρα εκεί στο ξύλινο την πολυθρονίτσα, πίνω τον καφέ μου, μιλάω με την ανιψιά μου. Σε κάποια φάση τα σκυλιά αρχίζουν και γαυγίζουν. Και εγώ λέω γιατί τόσο έντονα γαυγίζουν, κοιτάω, βλέπω την οχιά. Κάνω ένα ουχ, κάνει αυτή ένα τσουτ, πηδάω πάνω, ορμάνε τα σκυλιά, την δαγκώνουν στη ράκα, αρχίζουν και την κουνάνε με το. Τέλος πάντων, το δάγκωμα του σκύλου τέλος πάντων και με το χτύπημα του δάγκωμα το σκότωσαν το ζώο. Καλά που δεν τσίμπησε και τα ζώα, καλά που δεν τσίμπησε και εμένα. Αφήσαν εδώ μια λίμνη που έχει μικρή διαρροή και εκεί μαζεύονται φίδια. Έχει βατράχια, δεν είναι νομίζω ταϊσμένο. Φαγωμένο τέλος πάντων και λόγω της διαρροής γέμισε φίδια εδώ πίσω. Άμεσα πρέπει αμέσως να καθαριστεί. Να καθαριστεί και να φτιαχτεί η διαρροή που είναι εδώ σαν λιμνούλα και ένα πράγμα εδώ πίσω.